In a world of increasing sorrow, σε αυτό το κόσμο που η λύπη can you imagine, αυξάνει, μπορείς να φανταστείς, even for a few moments, ακόμα και για λίγες στιγμές, can you grasp μπορείς να συλλάβεις a mind, ένα νου, a heart καρδιά that is clean, που είναι καθαρή, that is free from sorrow, που είναι ελεύθερη από λύπη, free from any kind of sorrow. ελεύθερη από οποιοδήποτε είδος λύπης. And we all know those moments Και όλοι γνωρίζουμε τέτοιες στιγμές of joy from within, χαράς από μέσα μας, great happiness, ευτυχίας. and it takes only our attention Και το μόνο που χρειάζεται είναι η προσοχή μας. we only need to remember Το μόνο που χρειάζεται those moments είναι να θυμηθούμε and emerge them now τέτοιες στιγμές and make them our reality now. και να τις αναδύσουμε και να τις κάνουμε Very gently, πραγματικότητά μας τώρα. Απαλά we focus our attention εστιάζουμε την προσοχή μας on these qualities σε αυτές τις ιδιότητες of lightness, αναλαφρότητας, of happiness, ευτυχίας, of joy, χαράς. it is as if Και είναι σαν ο the switch διακόπτης is on and the light να έχει γυρίσει is back. και το φως έχει επιστρέψει. No sorrow, Καθόλου λύπη, no worry, ανησυχία no stress, ή άγχος. can stay Μένουμε με αυτό το this bright light. λαμπερό φως The more we keep our attention όσο διατηρούμε this light, the stronger it becomes, την προσοχή μας σε αυτό το φως, the deeper the experience, τόσο πιο λαμπερό γίνεται, τόσο πιο βαθιά η εμπειρία. how powerful this attention is, Πόσο δύναμη έχει η προσοχή that makes what we were looking for out there που κάνει αυτό available to us in a second, που ψάχναμε just by remembering, σε όλη μας τη ζωή. just by focusing Το κάνει διαθέσιμο απλά on this inner light that is always there. εστιαζόμενοι σε αυτό το εσωτερικό φως. We now know Τώρα ξέρουμε that it only takes a thought ότι χρειάζεται μόνο μία σκέψη to shine light, για να ρίξουμε φως and see και να δούμε and keep και να διατηρήσουμε this treasure of happiness αυτή την ευτυχία
rest of my life. Για το υπόλοιπο της ζωής μου.